Μπαμπάκα, έχω ανάγκη να σου μιλήσω. Τι συμβαίνει, παιδί μου, με κάνεις και ανησυχώ. Έχω εγκληματίσει. Μην κάνεις έτσι. Όλοι, λίγο πολύ, έχουμε κάνει εγκλήματα στη ζωή μας. Εγώ, εντελώς κατά λάθος, έφαγα έναν άνθρωπο. Αχ, κι εγώ στην κατοχή έφαγα έναν άνθρωπο. Στην κατοχή δεν μετράει. Ήτανε πόλεμος. Αγωνίζεσαι για την πατρίδα σου, αναγκάζεσαι. Τι ήταν, Ιταλός, Γερμανός? Όχι, Έλληνας, γείτονας, ο Σωτηράκης. Πώς έγινε, κατά λάθος? Το χειμώνα του 42 είχε πέσει πολύ πείνα. Έφαγα μια κατσικούλα που είχα, έφαγα δύο κοτούλες, έφαγα το ρίκο το καναρίνι μου, έφαγα τον ντορί το αλογάκι μου. Καλά, καλά, μη σου τα θυμίζω. Έφαγα την μπυρμπύλο τη γατούλα μου. Είχες πολλά ζωάκια πάντως. Ήμουνα ζωόφιλος. Και μετά δεν είχα τι να φάω. Μια μέρα πέφτει το μάτι μου στο Σωτηράκι. Ήτανε καλοθρεμένος, ο αδερφός του Μαυραγωρίτης. Κατάλαβα. Είχατε προηγούμενα? Όχι ιδιαίτερα, μια καλή μέρα, μια καλή νύχτα. Πώς έγινε το κακό? Ήτανε η κακιά η ώρα. Έτσι όπως τον κοίταζα, μου μπήκε η ιδέα. Πώς τον έφαγες, με τι? Σκέτο. Βλέπεις, τότε δεν υπήρχαν για γαρνιτούρα ούτε πατάτες ούτε ζυμαρικά. Τι εννοείς? Ένα μήνα τη βόλεψα με το Σωτηράκι. Αχ, δεν θα ξεχάσω ποτέ τα ποδαράκια του. Είχα κάνει ένα μπατσάκ. Νιστάζεις, μη σε κρατάω. Για σταζούν, αλευτό, να σε δω. Πόσα κιλά είσαι?